Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στη Βέρεια, στο χώρο της Ελιάς, όπου ο Δήμος Βέρειας κάνει τη γιορτή του και πολύ καλά κάνει. Εμείς σαν αυτοδιοίκηση πρέπει να είμαστε κοντά όχι μόνο στους Δήμους, σε όλους τους πολίτες, και αυτό κάνουμε. Σήμερα είμαστε εδώ παρέα με τον Περιφερειάρχη μας, τον Απόστολο Τζιτζικώστα. Πραγματικά χαιρόμαστε που χαίρονται αυτοί οι άνθρωποι που μοχθούν, και το ξέρουμε όλοι καθημερινά, που ο Δήμος, η Αντιπεριφέρεια με τη γιορτή σοκολάτας προσπαθούμε να δώσουμε μια γλυκιά γεύση αυτές τις Άγιες Μέρες που έρχονται στα μικρά παιδιά αλλά και στα μεγάλα. Εγώ να ευχηθώ καλές γιορτές, υγεία σε όλους, πρώτα τους συμμαθιώτες και τις συμμαθιώτισσες και μετά σε όλους τους Έλληνες. Ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές. Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα σε όλους τους συμπολίτες μας εδώ στη Βέρεια, την Ημαθία. Να συγχαρώ το Δήμο της Βέρειας για την εξαιρετική βραδιά σήμερα, την τελετή ανάματος του Χριστουγεννιάτικου δέντρου, αλλά και τη συναυλία αυτή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στις γιορτές και εμείς ως Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας το κάνουμε αυτό πράξη. Εκτός από τις εκδηλώσεις πολιτιστικού χαρακτήρα που δίνουν και μια γιορτινή νότα και ατμόσφαιρα στην πόλη, να στεκόμαστε δίπλα στους συμπολίτες μας που έχουν περισσότερο ανάγκη αυτές τις μέρες. Έτσι λοιπόν εμείς ως Περιφέρεια σε όλη την Κεντρική Μακεδονία και στους 7 νομούς κάνουμε δράσεις στοχευμένες για την ανακούφιση και τη στήριξη των ευπαθών κοινωνικών ομάδων, αυτών που έχουν χτυπηθεί περισσότερο από την κρίση. Και θέλω πραγματικά με τη συνέργεια όλων των φορέων και των Δήμων της Περιφέρειας να προσφέρουμε σε αυτούς τους ανθρώπους αυτές τις γιορτινές μέρες τη θαλπορή που χρειάζονται. Και τώρα αλλά και τα επόμενα χρόνια θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα στους συμπολίτες μας με έργα ουσιαστικά που αναβαθμίζουν τη ζωή τους αλλά και με εκδηλώσεις και δράσεις που θα βελτιώνουν την εικόνα της Περιφέρειάς μας και θα την προβάλλουν στο εξωτερικό. Χρόνια πολλά λοιπόν, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά σε όλους με υγεία και δύναμη.